Ξέρεις ποια είναι η μεγαλύτερη παγίδα στο μάρκετινγκ? Το να περιμένεις να νιώσεις έτοιμος. Οι περισσότερες επιχειρήσεις δεν αποτυχάνουν επειδή δεν έχουν ιδέες, αλλά γιατί δεν έχουν ρυθμό. Είμαι η Έλενα Χατζιαντονίου και τα τελευταία 10 χρόνια βοηθώ επιχειρήσεις να αυξήσουν τις πωλήσεις τους μέσω διαφημίσεων στα social media. Δεν έχουν ρυθμό και δεν έχουν συνέπεια. Οπότε τι κάνουνε? Σπασμωδικές κινήσεις. Μια καλή εβδομάδα που ανεβάζουν περιεχόμενο κάθε μέρα, μια καλή καμπάνια, μια στο τόσο και μετά σιωπή. Αλλά η ανάπτυξη δεν λειτουργεί έτσι. Δεν έρχεται από μερικές στιγμές έμπνευσης. Έρχεται από συνέπεια, από επανάληψη. Έτσι επιτρέπει τη βελτιστοποίηση μέσω των πειραματισμών που κάνεις και δημιουργεί την προβλεψιμότητα. Μπορείς να προβλέψεις τις επόμενες κινήσεις. Η έμπνευση είναι ένας μεταβλητός παράγοντας, πηγαίνω-έρχεται. Η συνέπεια είναι αυτή που χτίζει. Οπότε παρατήρησε, οι επιχειρήσεις που φαίνεται να τα πηγαίνουν καλά μπορεί να μην κάνουν απλώς έξυπνες κινήσεις, αλλά είναι πιο σταθερές. Έχουν ρυθμό στο περιεχόμενο, έχουν ρυθμό στις αποφάσεις, έχουν ρυθμό στη στρατηγική. Και αυτός ο ρυθμός με το χρόνο δημιουργεί ανάπτυξη. Οπότε, αν θέλεις αποτέλεσμα, άσε την έμπνευση στην άκρη, θα έρθει με τη δουλειά. Χτίσε ρυθμό. Και αν χρειάζεσαι βοήθεια, στείλε μου μήνυμα. Ακολούθησέ με για περισσότερα.